που μίλησε στον πατέρα της πίστεψε, ούτε όλα όσα έκανε εκείνο το ίδιο βράδυ πίστευε ποτέ ότι θα έκανε. Ρούφηξε τον αέρα της θάλασσας και κράτησε την εικόνα που έβλεπε από τη βεράντα. Προσευχήθηκε να έκανε το σωστό. Έμεινε στο δωμάτιό της και με κινήσεις αργές αλλά σταθερές ξεκίνησε να μαζεύει τα πράγματά της. Όταν έφτασε στην αυλόπορτα, κοντοστάθηκε και ρίξε μια ματιά στο σπίτι της. Το σπίτι που δεν είχε φανταστεί ότι θα χρειαζόταν ποτέ να αφήσει. Ένας σεισμός, ένα μοιραίο ασανσέρ, οι ιστορίες των εγκλωβισμένων, όλα ένα όρατο δείκτη πάνω από τις τραγικές φιγούρες των ατόμων που ζουν καθοδηγούμενοι σαν μαριονέτες από τη μοίρα. Στα αυτιά τους μπορούσαν πλέον να φτάσουν σαν απόϊτος φωνές από ομάδες διάσωσης, γαυγίσματα, προσκύλους, διασώστες, ακόμα και χειροκροτήματα. Κάθε φορά που ένας αγνοούμενος ξεφαβόταν από τα συντρίμμια. Κάθε φορά που άκουγαν τα σκυλιά, αναπερωνόταν το ηθικό τους. Μήπως ήταν η δική τους σειρά. Μήπως τα σκυλιά είχαν πιάσει τη μυρωδιά τους. Μήπως τους είχαν ακούσει και οδηγούσαν τους διασώστες αυτούς. Είχαν σταθεί πολύ τυχεροί και το ήξεραν. Όμως η τύχη τους θα συνεχιζόταν. Εδώ και ώρες φώναζαν, έκαναν όσο περισσότερο θόρυβο μπορούσαν. Αλλά κανείς δεν φαινόταν να ακούει το παραμικρό. Και η Μένια. Φανή. Είναι άσχημο πράγμα η μοναξιά. Ειδικά για ανθρώπους που μεγαλώνουν μόνοι τους παιδιά. Η Φανή κοίταξε τα δύο αγγελούδια της που μόλις είχαν κοιμηθεί. Τα σκέπασε, τα φίλησε τρυφερά στο μέτωπο και περπατώντας τις μύτες των ποδιών της βγήκε από το δωμάτιό τους. Γέμισε ένα ποτήρι νερού με ουίσκι και κάθισε στο σαλόνι της, χαζεύοντας τους μονότονους τοίχους του διαμερίσματος που μόλις πριν λίγους μήνες είχε νοικιάσει. Μέχρι πριν λίγους μήνες ζούσε στο νησί στην Κέρκυρα. Είχε ένα μικρό δικό της σπιτάκι, το ιδανικό μέρος, μια μικρή γειτονιά με πολύ καλούς ανθρώπους. Την είχε αγαπήσει την Κέρκυρα από την πρώτη στιγμή που πάτησε το πόδι της εκεί. Εκεί, για πρώτη φορά βρήκε τον εαυτό της και πάτησε γερά στα πόδια της. Τρόπος του λέγει δηλαδή. Όταν ήρθε η ειδοποίηση για τη μετάθεση του παιδιά, νόμιζε ότι κάποιος της έκανε φάρσα. Πανικοβλήθηκε. Δεν ήξερε τι να κάνει. Αν είναι η μοίρα στο στραβή από τη γέννα, πώς θα φτιάξει τώρα. Όμως, τι φταίνε τα παιδιά της. Κουλουριάστηκε ακόμα περισσότερο στο καναπέ και τυλίχτηκε με μια ελαφριά κουβέρτα. Ας ήταν καλά ίσως το νοικοκυρά της που είχε φέρει το ποτό για το καλωσόρις της. Στην αρχή η Φανή δεν την είχε συμπαθήσει καθόλου. Αντιθέτως, ήταν μια πολύ χαλαρή και προσιτή γυναίκα. Έτσι γινόταν πάντα. Δεν μπορούσε να ψυχολογήσει ποτέ κανέναν. Έτσι έγινε και όταν γνώρισε τον πατέρα των παιδιών της. Το Φάνη. Το είχε θεωρήσει σημαδιακό όταν το γνώρισε. Είναι μια προκαταβολή. Για τον τώρα που θα σου δώσω σε λίγους μήνες. Εννοείς πως είσαι έγκυος. Πρέπει να σου πω κάποια πράγματα. Η Φανή δεν ήταν καθόλου προετοιμασμένη για τα όσα θα άκουγε στη συνέχεια. Ο Φάνης ήταν ήδη παντρεμένος. Είχε ένα γιο. Πώς διαλύθηκαν όλα από τη μια στιγμή στην άλλη. Πώς άλλαξε το ονειρικό σκηνικό και μετατράπηκε σε εφιάλτης. Ευτυχώς τα παιδιά της, ενώ δυσκολεύτηκαν στην αρχή, είχαν πλέον προσαρμοστεί στους καινούριους ρυθμούς της πόλης. Τη ζωή τους. Τα επόμενα 10 χρόνια κλείσαν γεμάτα ευτυχία, παιδικά γέλια και κλάματα. Τα πάντα περιστρέφονταν γύρω από τη μικρή Έλσα και τα καμώματά της. Οι ζωές τους είχαν πραγματικά ανθίσει, όπως ακούσε μέρα με τη μέρα και η Έλσα. Μετά από ένα ακόμα πάρτι προς τιμήν της, αυτή τη φορά για τα 10τα γενέθλια, η Αντωνία, ενώ τακτοποιούσε και μάζευε το σπίτι, πρόσεξε το συνδυασμένο προσωπάκι της Έλσας. Τον τελευταίο καιρό, όλο και πιο συχνά, η Αντωνία έβλεπε τη μικρή να είναι όλο και πιο σκεφτική, όλο και πιο απόμακρη.